Καλησπέρα σας. Όταν αναφερόμαστε στον πολιτισμό σε σχέση ειδικότερα με την οικονομική ανάπτυξη, θεωρώ ότι είναι ουσιώδες να θέσουμε το εξής ζήτημα. Στο όνομα τίνος θα αναλυφθεί έργο στην οικονομική ανάπτυξη. Δηλαδή, πάντοτε αυτό που εννοούμε πολιτισμός και ειδικά πνευματικός πολιτισμός είναι οι δυνάμεις εκείνες τις πνευματικές, οι οποίες θα μας υποχρεώσουν να ρωτήσουμε για ποιο λόγο να επιχειρήσουμε κάτι. Εν προκειμένου να επιχειρήσει η χώρα, η δική μας η χώρα, να προχωρήσει στο δρόμο της οικονομικής ανάπτυξης, της περιβόητης οικονομικής ανάπτυξης, την οποία όλοι συζητάμε. Αλλά υπάρχει κάτι το διαβρωτικό μέσα στη σκέψη πολλές φορές σε σχέση με πράγματα που αφορούν την οικονομία. Δηλαδή, μπορεί αυτό το διαβρωτικό ερώτημα να φτάσει στο σημείο να πει σε τι θα χρησιμεύσει αυτή η οικονομική ανάπτυξη, πέραν του να εξασφαλίσει καλύτερους όρους ζωής, κάλυψη των απαραίτητων. Μήπως υπάρχουν άτομα, αλλά και λαοί, οι οποίοι θεωρούν ότι τους αξίζει και κάτι περισσότερο. Άρα, ο πολιτισμός είναι αυτό το πεδίο το οποίο επιτρέπει να θέσουμε το εξής ερώτημα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Θα αναλάβουμε να διασωθούμε ως χώρα ή θα αναλάβουμε να δημιουργήσουμε κάτι. Θα πει κάποιος, αυτά τα δύο γιατί να είναι σε διάζευξη, δηλαδή ή να διασωθούμε απλώς ή να δημιουργήσουμε, μπορεί να συνδέονται, ορθώς. Αλλά σε αυτή την περίπτωση πρέπει να πούμε, εάν έχουμε κατά νου να δημιουργήσουμε κάτι από κοινού, πρέπει ο τρόπος που θα επιχειρήσουμε να διασωθούμε να περιέχει το σπέρμα της δημιουργίας στην επόμενη φάση. Άρα, ο τρόπος που θα επιχειρήσουμε να συμμαζέψουμε τα πράγματα, εάν έχουμε κατά νου να δημιουργήσουμε και όχι απλώς να εξασφαλίσουμε αυτό το μίνιμουμ, είναι να δημιουργήσουμε αυτές τις προϋποθέσεις. Και ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Αυτός ο τρόπος, αν δεχτούμε ότι ένα βασικό συστατικό της οικονομικής ανάπτυξης είναι η αύξηση της παραγωγικότητας της εργασίας, αφορά εν τέλει την ίδια την εργασία. Άρα, ποιες αξίες και ποιες στάσεις και αντιλήψεις στην Ελλάδα περιβάλλουν αυτό που θα λέγαμε πεδίο της εργασίας? Υπάρχει κατάφαση προς την εργασία? Ή μήπως η ίδια η εργασία τελικά αποκαλύπτεται στα μάτια των Ελλήνων ως σκέτος μόχθος? Και αν πάμε πιο ριζικά σε αυτό το ζήτημα, μήπως στον πυρήνα της εργασίας υπάρχει αυτό που θα λέγαμε πρόβλημα της προσπάθειας? Δηλαδή, μία δυσκολία πλέον στην ελληνική κοινωνία, στην ίδια την προσπάθεια να θεωρηθεί ότι υπάρχει γονιμότητα. Γιατί πολλές φορές η προσπάθεια συνδέεται με το αντικείμενό της και το αποτέλεσμα. Θα πετύχει μια προσπάθεια ή δεν θα πετύχει? Η άλλη όμως οπτική είναι η ίδια η προσπάθεια έχει μια γονιμότητα από μόνη της. Δηλαδή, θα αποκαλύψει στα μάτια του ανθρώπου ή ενός λαού τις δυνάμεις του? Και εκεί είναι το μεγάλο ζήτημα και αφορά ευθέως τον πολιτισμό και φυσικά και την οικονομική ζωή, διότι έρχεται πια στην αρμοδιότητα των εκπαιδευτικών και των πολιτικών, αλλά και όλων όσων έχουν ενδιαφέρον, να ανιχνεύσουν αυτό το ζήτημα και κυρίως σε σχέση με την νεολαία. Γιατί βλέπουμε, έχουμε δείγματα αυτής της αποστροφής, της βαθμιαίας των ελληνοπαίδων, των νεότερων δηλαδή γενεών, απέναντι στην κοπιώδη προσπάθεια. Αν δεν λυθεί αυτό το πρόβλημα, καμία οικονομική ανάπτυξη δεν μπορεί να τελεσφορήσει. Άρα πρέπει να σταθούμε εδώ. Θα ήθελα πραγματικά να αναρωτηθούμε για το πώς ένα λαό που ιστορικά και από άποψη συλλογικού ψυχισμού αυτός ο λαός χαρακτηρίζεται από ένα διαρκές ανανεούμενο απόθεμα ζωτικότητος. Οι Έλληνες δεν κάθονται εύκολα με σταυρωμένα τα χέρια. Κινούνται, σκαλίζουν τον κόσμο, περιεργάζονται τα πράγματα. Πώς λοιπόν αυτός ο λαός και αυτή η παράδοση πίσω του εμφανίζεται όταν τίθεται ζήτημα μεθοδευμένης προσπάθειας να κάνει πίσω? Αυτό είναι μια οξία αντίφαση. Πιστεύω ότι πρέπει να αναζητήσουμε την απάντηση στο ζήτημα, σε σχέση με το ζήτημα αυτό, στο πρόβλημα της ανυπομονησίας.
μέσα στην προσπάθεια πολλές φορές βλέπουμε μία βιασύνη να φτάσουμε στο αποτέλεσμα. Επειδή όμως υπάρχει παράλληλα ανησυχία σχετικά με την έκβεση του αποτελέσματος, εκδηλώνεται ανυπομονησία. Ψυχολογικά, η ανυπομονησία είναι η άλλη όψη της ανησυχίας περί του αποτελέσματος. Δεν δείχνει σφοδρότητα επιθυμίας, δεν δείχνει αυτοπεποίθηση, δεν δείχνει ορμή προς το στόχο, δείχνει ένα σαράκι το οποίο κατατρώει αυτόν ο οποίος επιχείρει κάτι, το οποίο τον κάνει να αμφιβάλλει σχετικό με το αν έχει μεγάλες πιθανότητες επιτυχίας το αποτέλεσμα. Άρα, η ανυπομονησία που χαρακτηρίζει πολλές φορές τα εγχειρήματα και στο πεδίο της εργασίας και σε πολλά άλλα, δηλώνει αυτό. Πώς θα μπορούσε να θεραπευτεί? Θα μπορούσε να θεραπευτεί ενδεχομένως και με μία αποκατάσταση της εμπιστοσύνης στο μέλλον, δηλαδή ότι το μέλλον κατά κάποιον τρόπο το δημιουργούμε μέσα από την προσπάθειά μας, δεν είναι κάτι το οποίο έρχεται ως δώρο, ως κάτι το οποίο θα έρθει στα χέρια μας, αλλά εμείς οι ίδιοι με την επιμονή το δημιουργούμε. Το δεύτερο, και ίσως είναι πιο σοβαρό, έχει να κάνει με το ζήτημα της υπακοής. Ένα πολύ σοβαρό ζήτημα εδώ είναι ακριβώς αυτό, διότι βλέπουμε και στο επίπεδο της κοινωνικής ζωής και στο επίπεδο των διαπροσωπικών ακόμα σχέσεων και στο επίπεδο της οικονομίας μία αυτόματη άρνηση πολλές φορές οι υφιστάμενοι να δεχθούν οδηγίες, δεν λέω καν εντολές και φυσικά δεν λέω καθόλου προσταγές από τους προϊσταμένους. Γενικά εννοώ τον προϊστάμενο, δηλαδή οι ηθήνοντες νόες στην Ελλάδα πάντοτε έχουν ένα πρόβλημα να περάσουν προς τα κάτω αυτό το οποίο κρίνουν, το κρίνει δηλαδή η κατάσταση ως αναγκαίο. Γιατί όπως μας δείχνουν και πολλές μερικότερες έρευνες, υπάρχει η ανησυχία ότι αυτός ο οποίος δίνει την οδηγία είναι ένα πρόσωπο και δεν είναι η απρόσωπη αναγκαιότητα που αφορά το λειτουργήμα ή τη λειτουργία του θεσμού ή του εγχειρήματος. Ότι υπάρχει μια βούληση, ένας κάποιος προϊστάμενος, ένα κάποιο συμφέρον, ένας κάποιος, εν πάση περιπτώσει, ο οποίος προσπαθεί να καθυποτάξει με αυτό το οποίο εντέλεται την ανεξαρτησία της γνώμης και των κινήσεων του υφισταμένου. Επομένως, εκδηλώνεται ένας αυτόματος αναρχισμός από τα κάτω, ο οποίος δυσκολεύει το να φτάσει οποιαδήποτε εντολή και στο στόχο της. Αυτό μπορεί να μας το βεβαιώσουν και η κρατική λειτουργία, βεβαίως, και η πολιτική, αλλά ακόμα και οι επιχειρηματίες. Δηλαδή, αυτό συμβαίνει ακόμα και μέσα στον επιχειρηματικό κόσμο, όπου και εκεί δυστυχώς βλέπουμε συνεχή μετακύληση ευθυνών, δηλαδή ο ένας να ρίχνει το βάρος των άλλων, να προσπαθεί να αποφύγει την εντολή και να προσπαθεί να εξουδετερώσει την εντολή, λες και αυτή η εντολή ήταν ένα βίτσιο, μια ιδιοτροπία μιας ηθήνουσας κακόβουλης συνείδησης. Το τρίτο, στο οποίο πρέπει να σταθούμε, είναι η αίσθηση του καθήκοντος. Και πάλι η οικονομική ανάπτυξη δεν μπορεί να νοηθεί με οποιονδήποτε τρόπο, αν δεν αναπτυχθεί το αίσθημα ότι ο καθένας εκεί που βρίσκεται αναλαμβάνει κάτι το οποίο πρέπει να φέρει σε πέρας. Αυτή δηλαδή η κατάφαση στο πρέπει είναι κάτι που σκανδαλωδώς μοιάζει πλέον ξένο στην ελληνική κοινωνία και πρέπει και αυτό φυσικά να αντιμετωπιστεί. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι οι φορείς εκείνοι οι οποίοι εντέλονται το χρέος, δηλαδή αυτοί που λένε ότι πρέπει να γίνει αυτό, πρέπει να κάνετε εκείνο και πολλές φορές δυστυχώς και οι πολιτικοί, όπως έχετε παρατηρήσει, ενώ η δουλειά τους είναι να εκτελούν και να κυβερνούν, λένε πρέπει να γίνει εκείνο, πρέπει να γίνει το άλλο. Μα ποιος θα πει αυτό το πρέπει και θα το ενσαρκώσει αυτό το πρέπει? Αυτή λοιπόν η αοριστία γύρω από αυτό το πρέπει, που καθιστά ύποπτο τον ίδιο το λόγο, κάνει τους δέκτες αυτού του μηνύματος να αποσύρονται και να λένε ότι το καθήκον είναι κάτι το οποίο έρχεται ως εξαναγκασμός απ' έξω και δεν είναι δική μου υπόθεση. Αντιθέτως, σε άλλες κοινωνίες
βλέπουμε μια μεγαλύτερη αίσθηση του καθήκοντος, όπου εκεί βέβαια υπάρχει και άλλη πλευρά. Για παράδειγμα, είναι παροιμιώδες στην αγγλική παράδοση αυτό που είπε ο Νέλσον μετά την, πριν από την ναυμαχία του Τραφάλγκα στους Εγγλέζους στρατιώτες, ότι η Αγγλία περιμένει από τους άνδρες της να κάνουν το καθήκον τους. Δεν υπήρχε δραματική έκκληση εδώ προς το φιλότιμο, προς κάτι το οποίο θα πρέπει να υπερβεί κανείς για να φτάσει στο αποτέλεσμα, πράγμα το οποίο θα συμβεί και στη γαλλική περίπτωση, αλλά πολύ περισσότερο στην ελληνική. Βλέπει κανείς τα απομνημονεύματα των Ελλήνων οπλαρχηγών της Επανάστασης, ότι πάντοτε, αλλά και πολύ αργότερα, υπάρχει μια δραματική έκκληση, ότι ξέρουμε ότι είμαστε λατωματικοί, ξέρουμε ότι υπολοιπόμεθα, αλλά ας κάνουμε αυτό το βήμα, αυτό το άλμα πάνω από τον εαυτό μας και ας προσφέρουμε στην πατρίδα. Λοιπόν, αυτό συνέβη και στην Ελλάδα, φυσικά και το ξέρουμε, και συνέβη κατά τρόπο μεγαλειώδη. Υπήρξε κινητοποίηση του ελληνικού λαού υπέρ υποθέσεων οι οποίες ξεπερνούσαν τα ατομικά συμφέροντα. Αλλά το θέμα είναι ποιος καλούσε τον ελληνικό λαό να κάνει αυτή την αυθυπέρβαση. Ήταν ακριβώς το ιδεώδες. Δηλαδή μια ιδεατή μορφή του απροσώπου. Δεν ήταν ο Α πρωθυπουργός, ο Β υπουργός, ο Γ προϊστάμενος. Ήταν σαν η πατρίδα η οποία έπαιρνε φωνή να εμφανιζόταν ότι κάνει έκκληση στα παιδιά της. Αυτό το βλέπουμε πάρα πολύ στα σχολικά βιβλία. Και εδώ έρχομαι πιο συγκεκριμένα στο θέμα του πολιτισμού. Βλέπουμε δηλαδή εκεί ότι η πατρίδα εμφανίζεται σαν μια πάσχουσα οντότητα με ανθρώπινη μορφή, μια μητέρα, ένα πρόσωπο το οποίο έχει ανάγκη. Και αυτό το πρόσωπο πρέπει να σωθεί από τα ίδια τα παιδιά της και τους κάνει έκκληση. Και αυτά, επειδή ξέρουν ότι έχουν τόσο βαθύ δεσμό μαζί της, ανταποκρίνονται. Βλέπουμε σήμερα, για να εντοπίσουμε το πρόβλημα αυτό, στα σύγχρονα βιβλία, τα αναγνωστικά, βλέπουμε το εξής, για παράδειγμα, ότι στις επανεκδόσεις των βιβλίων, τα οποία έχουν γίνει, των αναγνωστικών, οι σχολιαστές που έχουν κάνει τις επανεκδόσεις σημειώνουν και σε αυτό συγκλίνουν το εξής. Εδώ υπάρχει πολύ χρέος, πολύ αναφορά στο χρέος και λίγη χαρά της ζωής. Έτσι το σημειώνουν. Δηλαδή επικριτικά, ότι συγκρίνοντας λέει τα παλιά αναγνωστικά με τα σύγχρονα και λένε εκεί υπήρχε συνέχεια το πρέπει, ότι εδώ υπάρχει χρέος, πρέπει να κάνει το παιδί αυτό, πρέπει να κάνει εκείνο, πρέπει να κάνει το άλλο και δεν υπάρχει χαρά της ζωής. Λοιπόν, αυτή η χαρά της ζωής, χαρά σε εισαγωγικά, γιατί τελικά δεν είναι χαρά της ζωής, είναι οι ευκολίες της ζωής, ήρθε στα αναγνωστικά του σχολείου. Και όπως ίσως γνωρίζετε κάποιοι εξ ημών, μέσα στα σύγχρονα αναγνωστικά βρίθουν οι εικόνες παιχνιδιού, διασκέδασης, ανεμελιάς, περιπλάνησης μέσα στον πολύχρωμο κόσμο. Δεν υπάρχει όμως τίποτα που να δεσμεύει τη σκέψη του παιδιού σε κάτι το οποίο οφείλει να κάνει. Όπως επίσης απουσιάζει και η εμφάνιση ανθρώπων οι οποίοι διακρίνονται για το μόχθο τους, για την εργατικότητά τους. Τα παλιά επαγγέλματα, για παράδειγμα, που πολλοί τα έχουν ηρωνευτεί στα παλιά αναγνωστικά, ότι εδώ βλέπουμε τον υδρότα που χύνεται, το χειρόνακτος, εκεί βλέπουμε την εργασία εκείνη η οποία αποδίδει καρπούς, εκεί βλέπουμε την πόση σκληρή προσπάθεια κάνει ο Α ή ο Β, αλλά όλα αυτά λύθηκαν εν τέλει. Γιατί ήρθε η τεχνολογία, ήρθε η παραγωγή διευκολύνσεων και έτσι δεν χρειάζεται πια να ενεργοποιήσει κανείς τον εαυτό του, διότι αυτό που θα μπορούσε να κάνει ο ίδιος το κάνουν τα πράγματα. Άρα πώς θα συζητήσουμε σε συνθήκες κρίσεως, σε συνθήκες επίγοντος, μία στερέωση αυτού που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε εσωτερική πειθαρχία για τον Έλληνα, εάν εγκαταλείπεται αυτή η πλευρά των πραγμάτων. Δηλαδή, που αφορά την ενεργοποίηση, την επιμονή, τη μεθόδευση της προσπάθειας και
αντίθετα την απουσία καλλιέργειας του πνεύματος που λέει ότι όταν κάνει κανείς το χρέος του, δεν αποκλείεται καθόλου, και μάλιστα αυτό είναι το ουσιώδες, να νιώσει αυτό το υψηλό και σπάνιο αίσθημα που λέγεται υπερηφάνεια. Γιατί να εμφανίζεται μέσα στον πολιτισμό μας τον τρέχοντα η αντίληψη ότι όταν κάποιος παίρνει κάτι στους ώμους του είναι ένα πικρό ποτήρι που πρέπει να πιει. Γιατί όταν λέμε στη νέα γενιά ότι πρέπει και εσύ να προσπαθήσεις, όπως προσπάθησαν και οι προηγούμενες, η νέα γενιά να θεωρεί ότι αυτό είναι άλλο ένα επιπλέον βάρος που πέφτει εκτός από το ότι αφαιρέθηκαν τόσες πολλές ευκολίες. Αντιθέτως, η εκπαίδευση και γενικά η συζήτηση περί αυτού έπρεπε να υποδεικνύει ότι όταν κάνει κανείς αυτό που του ζητούν, αλλά μετέχει και ο ίδιος, δηλαδή δεν του είναι κάτι ξένο, αλλά το θέλει και συμφωνεί, στο βάθος αυτού του εγχειρήματος υπάρχει μία πληρότητα, μία χαρά. Γι' αυτό βλέπουμε και τα μικρά παιδιά, όλοι οι παιδοψυχολόγοι θα μας το πούν και η εμπειρία μας ήδη, ότι όταν ένα παιδάκι του ζητήσουμε κάτι και συμφωνείς και το κάνει, λάμπει από χαρά. Γιατί ένας λαός να μην επιχειρώντας κάτι δοκιμάσει αυτή την προοπτική του να νιώσει ικανοποίηση επειδή ό,τι μπορούσε το έκανε. Και αντιθέτως να μην έχει τη σκέψη μέσα του ότι εάν μου έχουν ζητήσει να κάνω 100 πράγματα, εγώ έχω κάνει τα 70. Γιατί αυτό είναι η εσωτερική διάβρωση. Και εάν δεν λυθεί αυτό το ζήτημα, δηλαδή της ενεργοποίησης του εαυτού απέναντι στο αντικείμενο, φοβάμαι ότι δεν θα έχουμε και αυτό που θα ζητούσαν οι οικονομολόγοι και οι πολιτικοί υπεύθυνοι και οι διοργανωτές της οικονομίας, κατάφαση στο μοχθήν, κατάφαση στην προσπάθεια, αποδοχή του γεγονότος ότι ορισμένα πράγματα πρέπει να γίνουν.